Φίλες και φίλοι της Αιγαίου Ραδιοτηλεόρασης, καλησπέρα σας από το Δημοτικό Γυμναστήριο της Άνω Σύρου. 3,5 μήνες μετά το τέλος του πρωταθλήματος, ερχόμαστε ξανά να δούμε την πρώτη φάση του κυπέλου σε ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι μεταξύ του ΑΟ Σύρου και του ΑΟ Πάγου. Ένα παιχνίδι το οποίο θα αναδείξει την ομάδα η οποία θα συνεχίσει την πορεία της στο κύπελο Κυκλάδων. Λίγα δευτερόλεπτα πριν την έναρξη του σημαντικού αυτού παιχνιδιού που θα παρακολουθήσετε σε μαγνητοσκόπηση από την Αιγαίο Τηλεόραση και εκπαιδεύσει ρεπορτάζ από το sirosport.gr. Και βέβαια, μην ξεχάσουμε να πούμε ότι την 1η Οκτωβρίου η Αιγαίο Sport Action θα ανοίξει την αυλαία της για τρίτη χρονιά στην Αιγαίο Ραδιοτηλεόραση. Να περάσουμε όμως σιγά σιγά σε εντεκάδες. Να περάσουμε πρώτα από τον τυπικά γηπεδούχο ΑΟ Πάγου, όπου με το νούμερο 1 είναι ο Λοΐσιος, 2 Φωτεινιάς, 3 Αργυρός, 4 Πρελορέτζος, 5 Αναγνωστόπουλος, 6 Νομικός, 7 Ρούσος, 8 Τρόκα, 9 Πάπτσης, 10 Χούρος και 11 ο Βάλβης. Η ομάδα του ΑΟ Σύρου με το νούμερο 1 ο Συριανός, 2 Δημητρακόπουλος, 3 Κόκαλες, 4 Τερόλη, 5 Μουράι, 6 Μαραγκός, 7 Μπαλόπιτας, 8 Τζόρτζης, 9 Σαγκινέτος, 10 Μανουδάκης και 11 Λοΐζος. Έτοιμος να δώσει το πρώτο σφύριγμα για την καινούργια χρονιά και τους παίκτες του ΑΟ Σύρου στην σέντρα. Αυτή τη στιγμή το παιχνίδι ξεκινάει. Ευκαιρία με προϋποθέσεις αντεπίθεση τώρα για την ομάδα του Πάγου. Θα ξεπεράσει ωραία το σουτ. Πολύ καλή πάση στο οριζόντιο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία από τον Ρούσο τον Κάρολο. Με προϋποθέσεις αντεπίθεση για την αντίπαλη Ροραγιάννη να πάρει τον Μπαλόπιτα. Η παράλληλη παλιά ευκαιρία. Πολύ μεγάλη και δεύτερη απόκριση από τον Λοΐτσιο. Τελικά η μπάλα καταλήξει στα δίχτυα. Είναι αυτογκόλ. Είναι αυτογκόλ για την ομάδα του ΑΟ Σύρου. Είναι το 1-0. Να λοιπόν που αυτή η αντεπίθεση από αριστερά με τον Μπαλόπιτα να βγάζει στον Σαγκινέτο. Σε πρώτο χρόνο απεκρούει ο Λοΐσιος, σε δεύτερο χρόνο επίσης ενστικτωδός ο Λοΐσιος. Τελικά μετά από αυτή τη σύγχυση στην άμυνα είχαμε αυτογκόλ, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ ωραίος συνδυασμός και για τον Μπαλόπιτα. Ο Μπαλόπιτας με το αριστερό, ένα χλιαρό σουτ από τον Μπαλόπιτα. Θα μπλοκάρει ο Λοΐσιος, θα κρατήσει την μπάλα, ψάχνει κάποιο στήριγμα. Ωραία προσπάθεια από τον Μπαλόπιτα, θα σουτάρει ο Μπαλόπιτας, θα πέσει ο Λοΐσιος και θα διώξει εντυπωσιακά σε κόρνερ. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Μπαλόπιτα. Προϋποθέσατε επίθεση τώρα με τον Βάλβη να δίνει στον Χούρο. 2 εναντίον 3. Ωραία μεταβίβαση του Χούρου για τον Πάπιτσι. Πάπιτσι ένας Έλληνος. Θα γυρίσει, θα σουτάρει ο Πάπιτσι, θα πέσει όμως ο Συριανός. Θα μπλοκάρει σε αυτό το σουτ του Γιώργου του Πάπιτσι. Σε αυτή την αντεπίθεση που δημιούργησαν οι Βάλβης και Χούρος. Ο Χούρος θα εκτέλεσε αυτό το φάουλ. Ωραία, θα εκτέλεσε τον Χούρο. Και η μπάλα στα δίχτυα. Είναι το 1-1 λοιπόν από την ομάδα του Πάγου. Ολέθριο λάθος του Συριανού, ο οποίος δεν υπολόγισε την πορεία της μπάλας. Βρήκε και στο δοκάρι, αν δεν κάνω λάθος. Ο Πάγος ισοφαρίζει λοιπόν, δίνει άλλη τροπή στο παιχνίδι μας. Θα κάνει το 1-1. Με τον Τερόλη στον κενόχωρο, πολύ ωραία παλιά, μεγάλη ευκαιρία το σουτ. Η μπάλα στα δίχτυα. Είναι το 2-1 από τον Πάπιτσι. Να λοιπόν ο Πάγος που γυρνάει το παιχνίδι πριν το ημίχρονο. Και σε αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια του Βάλβη να βρει τον Ρούσο. Ο Ρούσος πέρασε μια καταπληκτική παλιά στον Πάπιτσι. Εκείνος δεν δυσκολεύτηκε αυτή τη φορά να νικήσει τον Συριανό και να γράψει λίγο πριν το τέλος του πρώτου μέρους το ΑΟ Πάγου ΑΟ Σύρου 2-1. Ωραία προσπάθεια τώρα παριστά με τον Πάπιτσι να περνάει δύο αντιπάλους. Πάπιτσις θα κρατήσει, θα δώσει τώρα στον Χούρο, θα σεντράρει ο Χούρος. Πολύ καλή στιγμή. Πολύ καλή στιγμή από τον Χούρο. Και προϋποθέσεις αντεπίθεση τώρα. Πολύ ωραίος συνδυασμός με τον Νομικό και τον Πάπιτσι. Θα πατήσει πολύ ωραία. Μεγάλη ευκαιρία το σουτ. 3-1 ο Πάγος. 3-1 ο Πάγος με τον Χούρο. Πολύ ωραία υποδειγματική αντεπίθεση. Υποδειγματική αντεπίθεση για τους παίκτες του Πάγου. Το 3-1 από τον Γιάννη τον Χούρο, δεύτερο προσωπικό γκολ από τον Χούρο με τη συμπλήρωση 51 λεπτών παιχνιδιού.
για τον Τζόρτζι. Ο Τζόρτζι θα χάσει. Κεφαλιά του Βάλβη. Ωραίο το πάτημα από τον Πάπιτς. Τώρα για να πάμε από αριστερά τους παίχτες του Πάγου. Ωραίο σουτ και πολύ καλή στιγμή από τον Χούρο. 2 άτομα στο τείχος πάνω στη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια αυτή τον Τζόρτζι στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά που θα πάρει ο Μουράι. Η μπάλα θα περάσει πάνω από την αιστεία του Λοΐσιου. Παλαιολόγος, πολύ ωραία παλιά Παλαιολόγος τώρα. Για να προϋποθέσετε το ωραίο το σούτ από τον Βάλβη, αν δεν κάνω λάθος. Και έμεινε στην ομάδα του Αοσύρου. Θα εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Καλά εκτελεσμένο. Διώχνουν οι αμυνόμενοι. Από κοντάκι ο Λοΐσιος στην απόκριση του παιχνιδιού. Σε αυτό το ωραίο βολ πλανέ του Μπαλόπιτα, ο Λοΐσιος με υπερένταση εκεί με το δεξί χέρι. Αλλαγή λοιπόν ο Σαγκινέτος. Ο Αραγιάννης είναι ο παίκτης που θα... Ο Μακρόπουλος είναι ο παίκτης που θα πάρει απλά τη συμμετοχή. Και κάπου εδώ ο διαιτητής Δελιγιάννης σφυράει για τελευταία φορά το παιχνίδι. Αόπαγο Σύρου 3-1. Νίκη πρόκριση για την ομάδα του Πάγου. Όλα αυτά μία εβδομάδα πριν ξεκινήσει το πρωτάθλημα Κυκλάδων. Ο κυπελούχος για το 2014 αποχωρεί από το θεσμό. Ο Αοπάγου συνεχίζει σε αυτόν. Να θυμίσουμε ότι στο 15 το αυτογκόλ του Φωτεινιά έκανε το 0-1. Στο 35 ο Χούρος έφερε το παιχνίδι στα ΕΣΑ, έκανε το 1-1. 44ο λεπτό ο Πάπιτς έκανε το 2-1 και στο 51ο λεπτό ο Χούρος έκανε το 3-1. Αυτό ήταν και το τελικό σκορ εδώ από το Δημοτικό Γυμναστήριο της Ανοσύρου. Σε παιχνίδι παρακολουθήσατε σε μαγνητοσκόπηση από την Αιγαίο Τηλεόραση και όπως είπαμε θα βρούμε σε το ρεπορτάζ στο τρίτο ημίχρονο και πολλά άλλα στο sirosport.gr. Δεν έχουμε να συμπληρώσουμε κάτι άλλο. Αντώνης Γιαννής ήταν πίσω από την κάμερα για λογαριασμό της Αιγαίου Τηλεόραση και του sirosport.gr. Ο Ελψφρέας στην περιγραφή. Θα σας ευχηθούμε ένα όμορφο βράδυ. Κοντά μας έχουμε το βοηθό προπονητή του Αοπάγου, τον κύριο Δημήτρη Κάτρη. Κύριε Κάτρη, πρώτο παιχνίδι μετά από 6 μήνες αγωνιστικής απραξίας. Δείξατε πολύ καλά στοιχεία. Κερδίσατε έναν από τους βασικούς αντιπάλους φέτος στο πρωτάθλημα. Παίζοντας ωραίο ποδόσφαιρο και γενικά είχατε μια πολύ καλή εικόνα. Λίγα λόγια για το παιχνίδι το σημερινό. Ναι. Νομίζω ότι είναι ξεκίνημα της περίοδου ακόμα και παρόλα αυτά τα παιδιά νομίζω ότι ανταπεξήλθαν πολύ καλά στο παιχνίδι γιατί ήταν υψηλών απαιτήσεων παιχνίδι και παρόλο που βρεθήκαμε πίσω στο σκορ καταφέραμε το παιχνίδι και το γυρίσαμε, ακολουθήσαμε την τακτική που είχαμε πει μες στα αποδυτήρια και νομίζω ότι υπάρχουν ακόμα περιθώρια βελτίωση πολλά γιατί σας λέω είναι ξεκίνημα της χρονιάς και ακόμα οι ποδοσφαιριστές δεν έχουν πιάσει τα στάνταρ της απόδοσης που θέλουμε και νομίζω ότι βρισκόμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι κυπέλου που είχε την ιδιαιτερότητα, ήταν νοκάουτ και πήραμε αυτό που θέλουμε, την πρόκριση και συνεχίζουμε. Αν δούμε ότι η ομάδα έχει να αγωνιστεί σε επίσημο παιχνίδι περίπου 5 με 6 μήνες. Αυτό σήμερα δεν το διακρίναμε. Δηλαδή, κάποιος που έρχονταν για πρώτη φορά στο γήπεδο δεν διακρίνει ότι αυτή η ομάδα έχει να παίξει 5 με 6 μήνες. Πώς καλύφθηκε αυτό το κενό που υπήρχε αυτή η αγωνιστική απραξία? Ναι. Έχεις δίκιο. Αυτό το διακρίναμε εμείς εν μέρη. Απλά έγινε πολύ καλή προετοιμασία της ομάδας και μπορέσαμε, σας ξαναλέω, να ανταπεξέλθουμε σε αυτό το δύσκολο παιχνίδι με την πολύ καλή προετοιμασία που κάναμε. Αλλά ξαναλέω ακόμα ότι είναι ξεκίνημα, υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης. Για πρώτο παιχνίδι νομίζω ότι τα παιδιά πήγανε πάρα πολύ καλά, αλλά εμείς δεν σας κρύβω ότι ήταν κάτι που το περιμένουμε. Που δουλεύουμε μαζί τους κάθε μέρα και το βλέπουμε, ήταν δηλαδή κάτι φυσιολογικό για μας. Αλλά νομίζω ότι στη συνέχεια θα βελτιωθούμε πολύ ακόμα. Ήθελα να σταθώ λίγο στα μικρά παιδιά της ομάδας, όπως ο Φωτεινιάς, ο Μιχάλοβης, οι οποίοι μπήκαν στο παιχνίδι και δείξανε πάρα πολύ καλά στοιχεία και σίγουρα νομίζω ότι αυτό λύνει τα χέρια του προπονητικού team καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, καθώς ξέρουμε όλοι ότι πρέπει να αγωνίζονται δύο μικροί στην δεκάδα. Πώς είδατε την εικόνα των παιδιών αυτών? Και βέβαια τα παιδιά σταθήκαν πολύ καλά, πάρα πολύ καλά και δεν είναι μόνο τα παιδιά που παίξανε, υπάρχουν και άλλα παιδιά, πολλά από πίσω που δουλεύουν μαζί μας στις προπονήσεις και νομίζω ότι και το ρόλο των μικρών ποδοσφαιριστών τον έχουμε παρεξηγήσει λίγο γιατί αν δούμε όλες οι ομάδες
ξεκινάνε από 17 χρονών, 16 ηλικίας και παίζουν στο αντρικό. Λοιπόν, αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και εμείς. Όσο περισσότερα παιδιά μπορούμε, έχουμε στην προπόνηση μαζί μας. 2 παίζουν, πρέπει να έχουμε στην 18 άλλους 2 και όσο μπορούμε δίνουμε χρόνο συμμετοχή σε αυτά τα παιδιά γιατί είναι το μέλλον. Να πούμε ότι η ομάδα του ΑΟΠΑΓου φέτος έχει βαφτιστεί, αν θέλετε, ένα από τα φαβορί της κατάκτησης του πρωταθλήματος. Βέβαια, πάμε πολύ μακριά, αλλά γνωρίζουμε όλοι ότι είναι ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα το φετινό, που όμως έχετε δομήσει και έχετε φτιάξει μια ομάδα η οποία έχει πολύ ψηλούς στόχους. Τι μπορούμε να περιμένουμε κατά όλη τη διάρκεια της χρονιάς από την ομάδα του ΠΑΟΚ? Κοιτάξτε, να σας πω, εμείς δεν το βλέπουμε καθόλου έτσι. Ναι, μεν μπορεί να έχουν ακουστεί πολλά ότι έχουμε καλό ρόστερο, ότι πάμε για πρωτάθλημα. Εμείς το βλέπουμε καθαρά παιχνίδι με παιχνίδι. Είχαμε αυτό το παιχνίδι σήμερα κυπέλου. Την επόμενη εβδομάδα έχουμε τον Αδριακό εδώ πέρα πρωτάθλημα και κοιτάμε αυτό τώρα. Πάμε παιχνίδι με παιχνίδι και στο τέλος θα κάνουμε τον απολογισμό. Αν μπορέσουμε, στόχος μας είναι να μπούμε στα μπαράζ. Αυτός είναι ο στόχος μας. Από εκεί και πέρα, όταν μπούμε στα μπαράζ, παιχνίδι με παιχνίδι θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται. Από τώρα που είναι αρχή, δεν μπορούμε να πούμε ούτε ότι πάμε για πρωτάθλημα. Κοιτάμε να δουλεύουμε. Δουλειά, χαμηλά τα κεφάλια. Στόχος είναι να μπούμε, σας ξαναλέω, στα μπαράζ και από εκεί και πέρα θα χτυπήσουμε όλα τα παιχνίδια. Όσον αφορά το κύπελο, ήδη ένας αντίπαλος είναι εκτός. Τι στόχους έχει η ομάδα στην οργάνωση αυτή? Και στο κύπελο ισχύει το ίδιο. Αν έχω πληροφορηθεί καλά, πρέπει να παίζουμε με τον Άγιαξ τώρα. Το επόμενο παιχνίδι που δεν ξέρω πότε θα είναι. Αλλά και στο κύπελο θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε όσο περισσότερο μακριά γίνεται. Εγώ να σε ευχηθώ υγεία πάνω απ' όλα, καθώς χρόνια ξεκίνησε σήμερα. Υγεία σε όλα τα παιδιά και ό,τι καλύτερο, αγωνιστική εικόνα και βέβαια να υλοποιήσετε τους στόχους που έχετε θέσει από την αρχή της χρονιάς. Ευχαριστώ πολύ και σε εσάς εύχομαι καλή ποδοσφαιρική χρονιά.